Και πάμε για την επόμενη μας συνταγή, απλή αλλά πάρα πολύ χρηστική. Γιατί όλοι θέλουμε να μάθουμε πώς μπορούμε να φτιάξουμε μια τέλεια ελληνική ομελέτα. Πάμε να δούμε την κάρτα με τα υλικά. Για την ελληνική ομελέτα θα χρειαστούμε μισή ντομάτα, 3 με 4 ελιές, 4 αυγά, αλάτι, πιπέρι, 2 με 3 κουταλιές της σούπας ελαιόλαδο, 1 κουταλάκι του γλυκού ρίγανη ξερή και 50 γραμμάρια φέτα. Για το σερβίρισμα θα χρειαστούμε ρόκα, σπανάκι, αλάτι, πιπέρι και 1 κουταλάκι του γλυκού ελαιόλαδο. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Πρώτα απ' όλα χρειαζόμαστε το τηγανάκι μας να είναι αντικολλητικό. Θα βάλω πάνω στη φωτιά, εδώ, και θα αφήσω να ζεσταθεί. Μυστικό για να κάνουμε μια σωστή ομελέτα και να μην κολλήσει είναι ένα αντικολλητικό τηγάνι και δύο, οπωσδήποτε, να είναι καυτό το τηγάνι μας. Τώρα, η ελληνική ομελέτα έχει κάτι χαρακτηριστικό. Είναι πάρα πολύ φρέσκια. Σε αντίθεση με όλες τις υπόλοιπες ομελέτες που έχουν τυριά, μπέικον, το ένα, το άλλο, το παράλληλο, δεν ψήνουμε τίποτα γιατί θέλουμε να βγάζουμε αυτή τη φρεσκάδα που τελικά βγάζει η Μεσόγειος, η Ελλάδα μας. Και στην Ελλάδα μας τι έχουμε? Έχουμε φέτα, ντομάτα, ελιές και ρίγανη. Δεν χρειάζεται να βάλετε τίποτα άλλο. Αυτό που θέλω να κάνετε από πριν είναι την προετοιμασία σας. Όση ώρα ζεσταίνεται το τηγάνι, θα προετοιμάσουμε όλα τα υλικά που έχουμε να γεμίσουμε την ομελέτα μας, γιατί άμα τα κάνουμε την ώρα που πρέπει να τα ρίξουμε στην ομελέτα, η ομελέτα μας θα παραψηθεί. Γι' αυτό το λόγο χρειάζομαι μισή ντομάτα και στην ντομάτα τη μισή θα βγάλω όλο το εσωτερικό. Δεν θέλω τα ζουμιά, γιατί τα ζουμιά, όπως καταλαβαίνετε, θα χαλάσουν την ομελέτα. Άμα έχει ζουμιά μέσα η ομελέτα, νερουιάζει η ομελέτα, δεν ψήνεται και γίνεται λάθος. Και βγάζει ζουμιά καθώς το κόβουμε και είναι κάτι που δεν θέλουμε. Οπότε γι' αυτό το λόγο βγάζουμε όλα τα ζουμάκια εδώ πέρα από τη μισή ντομάτα μας. Και βέβαια ό,τι απομείνει δεν το πετάμε, θα το χρησιμοποιήσουμε για μια σάλτσα ντομάτας ή ακόμα και μια χωριάτικη σαλάτα μα κάνουμε, θα κόψουμε την ντοματούλα και θα την βάλουμε μέσα. Οπότε, έχω την ντομάτα μου, θα την κόψω ωραία κυβάκια, εδώ. Τι άλλο θέλω? Θέλω λίτσες. Θα πάρω 3-4 ελιές, θα τις κόψω εδώ, θα βγάλω μόνο τη σάρκα. Άμα πάρετε έτοιμες, καθαρισμένες, ακόμα καλύτερα. Αλλά επειδή σίγουρος είμαι ότι όλοι έχετε τις κανονικές ελιές σπίτι, γι' αυτό το λόγο το μόνο που έχουμε να κάνουμε είναι 3-4 ελίτσες, μην το παρακάνετε, γιατί η ελιά είναι πάρα πολύ δυνατή σαν γεύση, οπότε θα επισκιάσει όλες τις υπόλοιπες γεύσεις. Λίγο ελίτσα μας είναι αρκετή, 3 θα βάλω βασικά, γιατί αυτές είναι και πάρα πολύ γευστικές. Ελιές καλαμών. Θεωρούνται οι καλύτερες ελιές σε όλο τον κόσμο. Και να σας πω και ένα αστείο, δούλευα σε ένα εστιατόριο στην Αγγλία και μου κάνει μία ο σεφ, λέει, θα βάλεις ελιές καλαμών. Α, εκείνη την ώρα εγώ χάρηκα, αναπτερώθηκα και μου λέει Italian olives. Τι λέω, δεν είναι ιταλικές. Οι ελιές καλαμών είναι ελληνικές και βέβαια είναι οι καλύτερες που υπάρχουν σε όλο τον κόσμο. Τώρα, έχουμε τις ελιές, έχουμε την ντομάτα. Δεν χρειάζεται να ταλαιπωριόμαστε, είναι η πιο εύκολη ομελέτα που μπορούμε να κάνουμε. Και στη συνέχεια πρέπει να ετοιμάσουμε τα αυγουλάκια μας. Για να κάνουμε μια καλή ομελέτα, μια έτσι, ομελέτα μπαμπάτσικη για κυρίως γεύμα, θέλουμε 4 αυγά. Για να κάνουμε μια πιο απλή ομελέτα, χρειαζόμαστε 3 αυγά. Οπότε, εγώ θέλω να την κάνω μπαμπάτσικη. Θα βάλω 1, 2, 3, 4. Τώρα, τι χρειάζεται η ομελέτα, για να ακούσω. Πιπέρι, αλάτι. Άλλο. Άλλο. Γάλα. Εκεί πέρα θέλω να καταλήξω. Υπάρχει ένας μύθος, φίλε μου, ότι στην ομελέτα βάζουμε γάλα. Είναι ψέματα. Στην ομελέτα ποτέ δεν βάζουμε γάλα. Η ομελέτα μας για να βγει με πραγματική γεύση ομελέτας και να γίνει αφράτη και σωστή, το μόνο που χρειάζεται είναι να προσέξουμε καθώς την ψήνουμε. Όχι να βάλουμε μέσα 1000-2 υλικά. Λοιπόν, αυτό που κάνω εγώ στην ομελέτα είναι να μην χτυπάω πάρα πολύ τον κρόκο με τα σπράδι, γιατί θέλω κάποια σημεία να έχουν περισσότερο ασπράδι, κάποια σημεία περισσότερο κρόκο, κάποια σημεία να είναι αναμειγμένα μεταξύ τους. Γιατί θέλω διαφορετικές υφές και διαφορετικές γεύσεις. Και όντως, άμα δεν χτυπήσουμε πολύ τα αυγά, θα έχουμε αυτό το αποτέλεσμα. Τα φρέσκα αυγά έχουν ασπράδι σφιχτό και ο κρόκος είναι σταθερός και θολωτός. Τα μπαγιάτικα αυγά έχουν χαμηλούς κρόκους και ρευστό ασπράδι. Αν κουνήσουμε ένα αυγό και δεν ακούσουμε τον κρόκο να κινείται εσωτερικά, σημαίνει πως είναι φρέσκο. Για να τα δοκιμάσουμε, τα βάζουμε σε κρύο νερό. Τα φρέσκα αυγά κάθονται στον πάτο σε οριζόντια θέση λόγω της μικρής αποθήκευσης αέρα, ενώ τα αυγά πολλών ημερών ανασηκώνονται. Λοιπόν, το τηγανάκι μου, όπως βλέπετε, καίει. Θα το βγάλω από τη φωτιά, έχει κάψει αρκετά. Θα πάρω μία μαρίς, εδώ. Βασικά, μην νομίζετε ότι χρειάζεται μαρίς. Θα το κάνω με ένα κουτάλι, για να μην νομίζετε ότι χρειάζεται ειδικό εξοπλισμό για να το φτιάξετε. Και καθώς καίει το τηγανάκι,
θα βάλω λίγο ελαιόλαδο, περίπου 2-3 κουταλιές της σούπας, εδώ. Βλέπετε. Ανακατεύω καλά το λάδι να πάει παντού και κοιτάξτε τι θα κάνω. Τώρα το έχω εκτός φωτιές γιατί καίει πάρα πολύ. Θέλουμε να καίει, αλλά με το που ρίξουμε τα αυγά μας κατευθείαν θα πέσει η θερμοκρασία. Κοιτάξτε, ρίχνω τα αυγά και βάζω πάνω στη φωτιά. Και τώρα θα μου πείτε, καλά ρε φίλε, είσαι στην τηλεόραση για να μας δείξεις πώς να κάνουμε ομελέτα. Ναι, γιατί κοιτάξτε τι θα κάνω. Έτσι όπως είμαι εδώ, πάω, παίρνω το κουτάλι, πάω όλο αυτό στη μέση και γυρνάω. Καθώς πάω εδώ και γυρνάω. Καθώς πάω εδώ και γυρνάω. Και ουσιαστικά τι κάνω. Κάνω πτυχές στην ομελέτα, με αποτέλεσμα τώρα να έχει διαφορετικές υφές και πιστέψτε με, η κάθε μπουκιά έχει και διαφορετική γεύση. Γιατί? Γιατί το έκανα πάρα πολύ εύκολα. Πόση ώρα με πήρε, μετρήσατε? Πάμε σε real time, οπότε μας πήρε 20 δευτερόλεπτα τώρα και σε αυτό το σημείο, ενώ έχει ακόμα λίγο αμπουλάκι που δεν έχει ψηθεί από πάνω, σβήνουμε τη φωτιά, βγάζουμε την ομελέτα μας, γιατί η ομελέτα συνεχίζει να ψήνεται. Οπότε, θα ρίξω πάνω την ντοματούλα μου και την ελιά μου που έχω προετοιμάσει. Τι άλλο θα βάλω? Θα βάλω λίγο ρίγανίτσα, εδώ. Και τι άλλο θα βάλω? Φέτα. Τρίψτε τη φέτα εδώ, να πάει παντού. Εδώ θέλουμε πραγματικά να πάει παντού. Θέλουμε κάθε μπουκιά να έχει και λίγο αίσθηση φέτας. Παναγία μου. Και το πιο cool κομμάτι της συνταγής είναι ο τρόπος σερβιρίσματος. Παίρνουμε ένα πιάτο, θα βάλουμε λίγα λαχανικά, λίγο πρασινάδα από κάτω, γιατί θέλουμε να νιώθουμε ότι είναι υγιεινό το φαγητό μας. Βέβαια αυτό αν θέλετε. Θα ρίξω λίγο ελαιόλαδο, αλάτι, πιπέρι και πιπεράκι. Εδώ είμαστε. Και κοιτάξτε εδώ, βγάζω την ομελέτα από τη φωτιά. Πολύ απλά. Να, δεν θα χρησιμοποιήσω καν κουτάλι. Κοιτάξτε, έτσι όπως είναι, παίρνω και γυρνάω λίγο την ομελέτα, εδώ, στην άκρη. Και καθώς αρχίζω να γυρνάω την ομελέτα, κοιτάξτε, γυρνάει μόνη της. Το βλέπετε? Και μόλις φτάσω σε αυτό το σημείο, έρχομαι και κλακ, κουμπώνω εδώ, ρίχνω την ομελέτα και βουαλά. Και ουσιαστικά όλη η γέμιση είναι μέσα, απ' έξω δεν φαίνεται τίποτα. Καθώς θα κόψω, υπάρχει ντομάτα, υπάρχει ελιά, υπάρχει φέτα, υπάρχει ρίγανη, υπάρχουν όλα. Ξέρω ότι φαίνεται πολύ απλή, αλλά όντως είναι γευστικότητα και όντως πρέπει να μάθουμε να τη φτιάχνουμε σωστά. Θα ρίξω λίγο ελαιόλαδο από πάνω, φρέσκο, εδώ, λίγο ακόμα πιπεράκι και πάμε να δοκιμάσουμε. Για την ελληνική ομελέτα, αφαιρούμε τα σπόρια και τα υγρά από την ντομάτα και την κόβουμε σε κυβάκια. Κόβουμε τις ελιές σε μικρά κομμάτια και αφαιρούμε τα κουκούτσια. Σπάμε τα αυγά σε ένα μπολ, ρίχνουμε αλάτι, πιπέρι και τα χτυπάμε ελαφρώς. Τοποθετούμε ένα τηγάνι σε μέτρια φωτιά και το αφήνουμε να κάψει αρκετά. Αφαιρούμε το τηγάνι από τη φωτιά, βάζουμε το ελαιόλαδο, ρίχνουμε τα χτυπημένα αυγά και ξαναβάζουμε το τηγάνι στη φωτιά. Με ένα κουτάλι βοηθάμε την ομελέτα να απλωθεί στο τηγάνι και να ψηθεί ομοιόμορφα. Αφαιρούμε από τη φωτιά, προσθέτουμε την ντομάτα, τις ελιές, τη ρίγανη και τη φέτα τριμμένη. Βάζουμε σε ένα πιάτο τη ρόκα και το σπανάκι, ρίχνουμε λίγο ελαιόλαδο, αλάτι και πιπέρι. Προσθέτουμε από πάνω την ομελέτα, ρίχνουμε λίγο ακόμα ελαιόλαδο και πιπέρι και σερβίρουμε. Και ήρθε η ώρα της δοκιμής, κοιτάξτε εδώ. Είναι φανταστικό, το γεγονός είναι τόσο απλή αυτή η ομελέτα, δεν έχει τίποτα. Έχει ντοματούλα, φέτα, ρίγανη και ελιά. Αλλά... επειδή την ψήσαμε τελεία, είναι ζουμερή από μέσα. Παναγία μου. Είναι μία ομελέτα τόσο εύκολη και τόσο γευστική, που πραγματικά, αν για κάποιους το θέμα ομελέτα φαίνεται λίγο αντιγυϊνό, γιατί πιστεύουν ότι έχει αυγά, πολλά τυριά, μπέικον και όλα τα υπόλοιπα, εδώ μιλάμε για την απόλυτη υγιεινή, θερεπτική, μεσογειακή εκδοχή. Είναι μια συνταγή που πρέπει να κάνετε οπωσδήποτε.